Χίλια συγγνώμη. Τι έκανες φίλε? Τι ξέρεις τη γυναίκα μου? Έλεγα κάτι στη γυναίκα μου και κατά λάθος. Συγγνώμη. Τι θα πει κατά λάθος, τι θα πει συγγνώμη? Ζητάς ένα συγγνώμη και έτσι νομίζεις τελειώσαμε δηλαδή? Να ζητήσω ακόμα ένα συγγνώμη κυρία μου. Όχι να μην ζητήσεις τίποτα. Σέβωσα και κατάλαβε όμως, Τραυματίστηκα κιόλας. Αγαμώτο. Συγγνώμη. Συγγνώμη.